film unboxing που θα κάνω σήμερα. Σημερινό unboxing είναι από το Meizu, το οποίο όσοι δεν ξέρετε είναι μια αλυσίδα που ταξιδεύει Θεσσαλονίκη, Αθήνα και στα νησιά, που πουλάει μόνο παπούτσι. Και πάμε να το ανοίξουμε. Κάτσε. Τώρα, ποια είναι για μένα, ποια είναι την παπά μου, για μένα. Ποια είναι. Να το. Δεν ξέρω τι. Δεν 45. Και τα αυτά είναι δικά μου. Πώς σας φαίνονται? Τα δύο θα σας γράψω από κάτω στην περιγραφή πόσο τα πήρα.